Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να κατεβάσετε το Delta Executor για διάφορα παιχνίδια στο Roblox, όπως είναι το Celebrate, 99 Nights, Grow a Garden, για να σκριπτάρετε, να χακάρετε τέλος πάντων, όπως θέλετε πείτε το. Για αρχή θα σας βάλω στο description το Discord μου, θα μου στείλετε να σας στείλω το link για να μπείτε στο Delta Executor, ώστε να το κατεβάσετε. Εγώ το έχω ήδη το Delta Executor. Πάω εδώ. Αν έχετε Android, πάτε στο Android και κάνετε τα εξής που θα σας πει. Πατάτε το πρώτο link. Αν έχετε iOS όπως έχω εγώ, πατάτε εδώ στο πρώτο link ή στο δεύτερο, λέει Get that update, redownload, Delta from here, ή από αυτό το link ή από αυτό. Πατάω εγώ π.χ. αυτό το link. Θα με βγάλει σε αυτήν εδώ την ιστοσελίδα. Πατάω εδώ Direct Install, το κάτω, το τελευταίο. Το πατάω. Μετά πατάω το πρώτο Direct Install, το μπλε. Μετά πατάω εγκατάσταση. Μετά βγαίνω από αυτή την ιστοσελίδα και περιμένω. Και εδώ βλέπουμε την εφαρμογή. Αυτή εδώ είναι η εφαρμογή. Περιμένουμε να εγκατασταθεί. Περιμένουμε. Μόλις κατεβεί η εφαρμογή, θα πατήσετε πάνω στην εφαρμογή, θα σας βγει αυτό εδώ το μήνυμα. Δεν χρειάζεται να διαβάσετε τίποτα, απλά πατάτε αγκύρωση, πηγαίνετε στις ρυθμίσεις, πηγαίνετε γενικά, VPN και διαχείριση συσκευών, πατάμε αυτό εδώ, το τελευταίο κάτω, μετά πατάμε αυτό με τα μπλε γράμματα, πατάμε το κόκκινο που λέει αξιόπιστος. Σε κάποια iPhone χρειάζεται να κάνει και να κλείσετε το iPhone σας τέλος πάντων και να το ξανανοίξετε, δεν είναι κάτι. Μια επανεκκίνηση τέλος πάντων. Πατάτε πάνω στην εφαρμογή. Πρέπει πρώτα να κάνετε upgrade το iOS σας. Αν είστε από Android, λογικά θα πρέπει να το σβήσετε, θα σας δείχνει τέλος πάντων εκεί ακριβώς τα ακριβές βήματα. Και έτσι το κατεβάζετε. Αυτά εντάξει, τα βγάζετε έτσι. Πατάτε Watch Ad, το σβήνετε την ιστοσελίδα που θα σας πάει. Και μόλις κατεβεί η εφαρμογή, το Delta, πηγαίνετε στο παιχνίδι που θέλετε. Στην προκειμένη περίπτωση μπορεί να είναι το Celebrate, μπορεί να είναι το Grow a Garden, μπορεί να είναι 99 Nights. Πατάτε το πρώτο, θα δείτε ένα κουτάκι εκεί, θα πατήσετε Receive εκεί, θα το πατήσετε 2 φορές και μετά θα σας δείχνει τα ακριβές βήματα στο τι να κάνετε για να κατεβάσετε το Delta Executor. Μόλις κατεβάσετε θα κάνετε copy το key που θα σας δείξει, θα το κάνετε paste και μετά θα σας δείχνει τα settings εκεί τέλος πάντων. Θα πατήσετε το πρώτο που είναι ένα σπιτάκι, θα πατήσετε upload, ένα μπλε κουμπάκι. Μετά θα βάλετε το όνομα από το script, π.χ. Visual Script, ό,τι είναι το script. Θα βάλετε το script σας, είτε είναι για Celebrate είτε ό,τι θέλετε, θα το κάνετε execute και μετά θα μπορείτε να παίζετε κανονικά με το scriptάκι σας. Για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να μπείτε στο description, να δείτε το προφίλ μου στο TikTok, μπορείτε να μου στείλετε, να μου στείλετε στο Discord μου ή να με κάνετε subscribe σας παρακαλώ, είναι δωρεάν. Αν μου στείλετε στο Discord θα σας στείλω για το Delta Executor πώς θα το κατεβάσετε πιο αναλυτικά. Αυτά ήταν για το σημερινό βίντεο. Σας παρακαλώ κάντε ένα subscribe, ένα like, ένα comment αν σας άρεσε και share με τους φίλους σας το βίντεο. Ευχαριστώ πολύ.